Και μου το είπε. Χαίρομαι που σε βλέπω. Πολύ, πολύ. Έχουμε πολλά χρόνια να σε δω με τον Παπαδάκη που είχα έρθει στο σπίτι σου. Δεν πάω και το βλέπω εδώ και πέρα. Πολύ ευνοϊκή, εσείς και Καλά, δόξα τω Θεώ. Μου κάνεις καλά και. Μισό λεπτό. Τον ταλαιπωρούμε τώρα, αλλά τον εκτιμάμε πάρα πολύ. Μισό λεπτό γιατί περιμένουμε. Μισό λεπτό. Ευδοκία, μισό λεπτό σε παρακαλώ. Είσαι η Αφροδία του Κυπρέου. Κυπρέου. Εγώ είμαι της Σαλόνικης και Αφροδίτης. Καλά σε. Χαίρετε, χρόνια πολλά. Ναι, είχαμε κάποιες δουλειές. Ευχαριστούμε για την ανταπόκριση στην πρόσκλησή μας. Θα ήθελα να πω ποιοι παρευρίσκονται απόψε και ποιοι τιμούν με την παρουσία τους στην εκδήλωσή μας. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κεσαριανής Μπύρονος και ημιτού Κύριος Δανίλη. Ο Δήμαρχος Κεσαριανής κύριος Αντώνης Καπάκας. Οι αντιδήμαρχοι κύριος Κωνσταντινίδης Κωνσταντίνος, ο αντιδήμαρχος μάλλον. Τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριος Νικόδημος Κατσαρέλης, κύριος Τάκης Παπαδέλης. Ο επικεφαλής του Συνδυασμού Συνεργασία Πολιτών Κεσαριανής, κύριος Γιώργος Κοντόσταυρος. Ο επικεφαλής του Συνδυασμού Κεσαριανή Τώρα, κύριος Χρήστος Βοσκόπουλος. Ο πρόεδρος του ΚΕΜΙΚΟ, κύριος Κώστας Αναγνωστάκης. Η εκπρόσωπος του Μικρασιατικού Συλλόγου Κεσαριανής, κυρία Σαρυπαναγιώτου Στέλλα. Ο εκπρόσωπος της Ένωσης Παλαιών Προσκόπων Κεσαριανής, κύριος Αφεντικιάν. Παρίσταται ο κύριος Σωτήρης Ιατρού, ο πρόεδρος της Πολιτικής Νέας Δημοκρατίας, ο νοσοκομευτής συμπολίτης μας Βαγγέλης Ατραΐδης, καθώς και παλαιοί δημοτικοί σύμβουλοι. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Ιωαννίδη να πάρει το λόγο. Να αρχίσω με την ιστορία από εκεί που ξεκίνησε, γύρω στο 1922. Είχαμε την τραγωδία της Μικράς Ασίας. Μερικοί άνθρωποι φύγανε πιο πριν,
άλλοι κατά το 22 και άλλοι λίγο μετά. Στο κουκλουτσά της Μικράς Ασίας ήταν μερικά αδέρφια, όπως ο παππούς του κυρίου Ιωαννίδη, ο Γιάννης και η γιαγιά μου, η Φωτεινή, στο επίθετο Βλαντή. Ήταν αδέλφια. Είχαν βέβαια και άλλα αδέλφια. Η ιστορία λοιπόν ξεκινάει από εκεί. Με την καταστροφή της Μικράς Ασίας ήρθανε στην Κεσαριανή και προσπαθούσαν να ριζώσουν. Αρχικά βέβαια στις Παράγκες. Οι γονείς μου αρχικά στις Παράγκες ήταν. Μετά βρέθηκε μια κάποια ευκαιρία, αγοράσανε ένα οικόπεδο στο κοπευτήριο και χτίσανε εκεί πέρα. Εγώ ήρθα δηλαδή στον το κοπευτήριο. Ωστόσο όμως, αυτά τα μέρη τα έζησα. Η κόρη της μαμάς του κυρίου Ιωαννίδη, η Στέλλα και ο πατέρας μου ήταν πρώτα εξαδέλφια. Και εγώ με τον Θοδωρή είμαστε δεύτερα εξαδέλφια. Μεγαλώσαμε σχεδόν κοντά και μαζί, αυτή την περιοχή που περιγράφει την έχω ζήσει και εγώ, αλλά περισσότερο στη δικιά μου γειτονιά που ήταν λίγο πιο πάνω, ανατολικότερα δηλαδή. Και φυσικά καταγράφει εδώ πέρα με πολλή λεπτομέρεια όλα αυτά που είχαν γίνει. Είναι ένα δηλαδή αντιπορικό που όποιος το διαβάζει συγκινείται, γιατί βρίσκεται η μνήμη των παλιών εποχών με πολύ βέβαια ευαισθησία. Αναφέρεται και στον Άγιο Νικόλαο, που την παλιά εκκλησία, που τότε θυμάμαι όταν μέσα ήταν η μητέρα, ο δεξιός ο ψάτης ο Κώστας του Χατζικαμπούρης, με είχε φωνάξει δίπλα του και μου έλεγε «Έλα, λέει ό,τι λέω κι εγώ». Είχε πλύνει το κεφάλι του και προσπαθούσε να μ' ακούσει όταν εγώ προσπαθούσα να τον μιμηθώ. Και τον Ζαχαρία θυμάμαι και την καινούργια εκκλησία όταν θεμελιωνόταν και στο πρώτο επίπεδο, θυμάμαι όταν ήταν του Αγίου Νικολάου, είχαν στήσει την εικόνα του Αγίου Νικολάου και γινόταν εκεί πέρα μία τελετή. Λοιπόν, στην περιοχή αυτή ήταν και ένα άλλο παιδί, ονόματι Δημήτριος Απόστολος Καρπόζηλος, που τον έχει και φωτογραφία το βιβλίο αυτό, και γίνηκαμε φίλοι στο γυμνάσιο. Επίσης είχαμε και έναν άλλο φίλο, τον Γιώργο Μουστάκη, τον θεολόγο, και μαζί οι τρεις μας κάναμε περιπάτους Κεσαριανή, Βύρωνα, Ανάληψη επάνω, Αθήνα κτλ. Και είμαστε λίγο πιο προωθημένοι από την ηλικία μας. Κάναμε συζητήσεις θρησκευτικού περιεχομένου, φιλοσοφικού περιεχομένου, ιστορίας κλπ. Ο Δημήτρης, ο Καρπόσιλος, έφυγε μετά το γυμνάσιο, πήγε στο εξωτερικό, έγινε εκεί καθηγητής σε ένα πανεπιστήμιο της Αμερικής, στο Γκέμις, μετά πήγε στη Γερμανία και μετά έλαβε μια θέση εδώ στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων, στην Βυζαντινή Φιλολογία. Ο Καρπόζηλος, ο φίλος μας, δεν μπόρεσε να είναι εδώ και στέλνει ένα μήνυμα προς εσάς, προς το ακροατήριο, απευθυνόμενος βέβαια στο Θοδωρή. Λέει, ζωντάνευσες μνήμες, φέρνοντας στο νου εικόνες που ο καθένας από εμάς κρατά μέσα του, έστω και κάπως αμυδρά φωτισμένες, εικόνες που προέρχονται και φεύγουν όταν θυμόμαστε το ξεκίνημά μας. Θαυμάζω τη δουλειά σου, την υπομονή που είχες, να συγκεντρώσεις όλο αυτό το υλικό
τις περιγραφές των δρόμων, τα σοκάκια που δεν υπάρχουν πλέον, αλλά διατηρούνται στη μνήμη μας, αλλά και το κυριότερο, να θυμίσει τα ονόματα των γειτόνων μας, των παιδιών μας, των φίλων μας, τις τοποθεσίες, τους άξονες γύρω από τους οποίους περιστρεφόταν η καθημερινότητά μας, όπως η παλιά εκκλησία, το άσυλο, η φαρμακοποθήκη, το ρεύμα. Ανασύνθεσες έναν μικρό κόσμο, την ανθρωπογεωγραφία μιας μικρής γωνιάς της πρωτεύουσας, που ζούσε αποκομμένη από τον αστικό ιστό της μεσαίας τάξης, αν και βρισκόταν σε απόσταση αναπνοής από τον καθώς πρέπει κόσμο. Η Φορμίωνος άλλωστε ήταν η διαχωριστική γραμμή και αυτή τη δουλειά της αναπαράστασης μόνο εσύ θα μπορούσες να την κάνεις. Ή, τέλος πάντων, για να μην θεωρηθεί υπερβολή ή ακόμα καινή κολακία, μόνο κάποιος, όπως εσύ, που δεν έφυγες από την Κεσαριανή, που είδε όλες τις αλλαγές να συντελούνται μπροστά στα μάτια. Καθώς το τοπίο αλλάζει. Το φωτογραφικό σου υλικό επίσης είναι εξαιρετικό, ιδίως των τόπων αναφοράς, το ρεύμα, τα κοινά αποχωρητήρια, η φαρμακοποθήκη, η παλιά εκκλησία του Αγίου Νικολάου και η ενέργειαση της καινούργιας κτλ. Το βιβλίο σου θα το φυλάξω σαν κόλλη οφθαλμού και σε ευχαριστώ που μου έστειλε μια τόσο ζεστή και αληθινή φιλική αφιέρωση. Με την αγάπη μου, ο Μίμης. Είδατε λοιπόν πόσο συγκινήσεις προκαλούν στους παλιούς Κεσαριανιώτες η αναφορά πάνω στην Κεσαριανή. Να καλησπερίσουμε τον πρώην Δήμαρχο Κεσαριανής, τον κύριο Τζόκα, τον θυμάμαι την παρουσία του από το και την κυρία Πετίνα Γραφίδου ως εκπρόσωπο των παιδικών σταθμών του Δήμου μας. Να παρακαλέσω τον κύριο Ιωαννίδη να λάβει το λόγο. Σεβασμιότατες, και αν μπορούμε να δούμε τη σημερινή πραγματικότητα με το χάρτη του Google, περιλαμβάνεται από την οδό Θεολόγου, Ιωάννου Θεολόγου, φτάνει στη Λιμητού, συνεχίζει την Εθνικής Αντιστάσεως, Τζον Κέννεντι και φτάνει μέχρι την οδό Ανδρέα Δημητρίου και καταλήγει πάλι στην οδό Ιωάννου Θεολόγου. Την εποχή εκείνη η κατάσταση ήταν τελείως διαφορετική από αυτή που είδατε προηγουμένως. Η περιοχή οριοθετείται από δύο ρέματα ή ένα ρέμα και έναν ποταμό νότιο-δυτικά. Ερχόταν το ποτάμι ή το ρέμα, το οποίο ξεκινούσε από την περιοχή του Σκοπευτηρίου μέχρι την σημερινή εκκλησία και λίγο πιο πάνω, μάλλον μετά την εκκλησία τη σημερινή του Αγίου Νικολάου, ήταν κλειστή υπόνομος, αυτό το ποτάμι ήταν κλειστό, ήταν σε υπόνομο, ήταν ανοιχτό το ρέμα και συνέχισε πάλι υπόνομος, ο οποίος έβγαζε στο Παναθηναϊκό στάδιο. Στο βόρειο σημείο, να πω ότι αυτό το οποίο βλέπετε εδώ μπροστά είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου σημερινός, η κήτη του παλιού ρέματος, διότι πάνω από τον υπόνομο δημιουργήθηκε νέα κήτη, η οποία μάζευε τα νερά της βροχής από όλη την Κεσαριανή και είχε αυτό ως αποτέλεσμα με την πρώτη νεροποντή να μαζεύονται όλα τα νερά στο παλιό δημαρχείο, όπως λέγαμε, στο δημαρχείο, που ήταν στο σημείο που βρίσκεται σήμερα το κατάστημα του Βλάπου, στον πρώτον όροφο, και η μόνη διέξοδος απορροής των υδάτων αυτών ήταν αυτό το ρέμα το οποίο βλέπετε μπροστά σας, η κήτη του ρέματος. Βόρεια, από την πλευρά, αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα μπροστά μας, είναι το τμήμα το οποίο ήταν ακάλυπτο, το οποίο διερχόταν το ρέμα που είχε, ας το πούμε, ξεκινούσε από το Σκοπευτήριο και κατέληγε σε αυτόν τον υπόνομο, ο οποίος φαίνεται στην άκρη. Εκεί, αυτό είναι το στόμιο του υπονόμου, το οποίο ξεκίναγε από εκεί και έφτανε στο Παναθηναϊκό στάδιο. Στην
βόρεια πλευρά είχαμε το ρέμα του Ηριδανού, το ποτάμι του Ηριδανού, το οποίο ξεκινούσε από το κημητήριο της Κεσαριανής ή αν θέλετε από την Κεσαριανή, έρχεται ακόμα μέχρι σήμερα απέναντι από το κημητήριο, όπως κατεβαίνουμε δεξιά, υπάρχει αυτή η κήτη του ρέματος, του ποταμού και ήταν ακάλυπτος αυτός ο ποταμός μέχρι και περίπου 150 μέτρα πριν φτάσουμε στο Κάραβεν. Εδώ η κήτη αυτή που βλέπετε είναι στην οδό Τζον Κέννεντι. Υπήρχε τότε στην περιοχή αυτή, υπήρχαν δύο γέφυρες. Η μία γέφυρα είναι στην οδό Τζον Κέννεντι, η πρώην Ταντάλου, και η επόμενη γέφυρα ήταν στην οδό Χίου. Για να περάσει κάποιος από την Κεσαριανή τότε, την εποχή εκείνη, και να πάει στην περιοχή των Κουπονίων, δηλαδή των Ηλυσίων, έπρεπε να περάσει μέσα από το ποτάμι. Και μέσα στην κήτη του ποταμού υπήρχαν παραπήγματα. Εδώ είναι αυτή η περιοχή, όπως βλέπουμε από την οδό Χίου, από τη γέφυρα της οδού Χίου και προς Ανατολάς, δηλαδή προς τον ημιτό. Είναι τα σπίτια τα οποία υπήρχαν τότε. Βλέπετε το ποτάμι, το οποίο, το ρέμα, εν πάση περιπτώσει, πίσω από εδώ, απέναντι ακριβώς από αυτά τα παραπήγματα, ήταν το καθαριστήριο του Τσολάκη, ο φούρνος του Σταυρινάκη, η σημερινή, δηλαδή εκεί που βρίσκεται σήμερα, το αστυνομικό κτίριο. Αυτό το οποίο βλέπουμε είναι από την γέφυρα εξουσία του Αγίου Νικολάου. Η συγκίνηση είναι έκδηλη, διότι όλοι οι κάτοικοι της περιοχής ζούσαμε, αναπνέαμε και κυριολεκτικά ήταν όχι ο προστάτης μας ο Άγιος Νικόλαος, ο φίλος μας ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος πάντα μας συνόδευε σε όλες τις πράξεις τις οποίες κάναμε. Εδώ λοιπόν είναι η εκκλησία, η παλιά εκκλησία του Αγίου Νικολάου, η οποία ήταν σε μορφή, ας το πούμε, πρόκυρη. Όπως μπαίναμε τα 7 σκαλοπάτια τα οποία βλέπετε μπροστά σας, η είσοδος ήταν, μπαίνοντας δεξιά ήταν το παγκάρι, αριστερά ήταν τα μανουάλια, τα κεριά. Υπήρχε περίπου στα 6 μέτρα ήταν στενή, δεξιά και αριστερά ήταν οι γυναίκες, δεξιά οι άντρες. Μετά τα 6 μέτρα πλάταινε, άνοιγε το πλάτος και ήταν η αριστερή πλευρά των γυναικών και είχε είσοδο από την αριστερή πλευρά και δεξιά ήταν των ανδρών. Στην δεξιά πλευρά, στο πίσω από το ψαλτήρι, ήταν και η είσοδος του βοηθητικού χώρου του ιερού, του Αγίου Νικολάου. Και το πένθυμες και μάλιστα είχε συμβεί και ένα εντός εισαγωγικών ατύχημα, το οποίο επειδή εμείς θέλαμε σαν παιδιά να μην τραβούμε τα σκοινιά από κάτω, αλλά αναζητώντας την περιπέτεια, σκαρβαλώναμε πάνω. Υπήρχε κάτω, δηλαδή από τις καμπάνες, υπήρχε ένα δάπεδο. Ανεβαίναμε στο δάπεδο και χτυπούσαμε από εκεί τις καμπάνες. Κάποια στιγμή αυτό το δάπεδο υποχώρησε. Ήταν της παραμονή του Αγίου Νικολάου, όταν γιόρταζε δηλαδή ο ναός, και υποχώρησε και τα παιδιά που ήταν πάνω έπεσαν. Ως εκ θαύματος, κανείς δεν έπαθε τίποτα, κανείς ούτε μια γρατζουνιά. Αυτό το οποίο βρίσκεται σήμερα στην περιοχή που ήταν το ιερό του Αγίου Νικολάου, της παλιάς εκκλησίας. Είναι αριστερά, όπως βλέπουμε, τον Μητροπολιτικό Ναό, στην πλατεία, όπως τον βλέπουμε από την Ιωάννου Θεολόγου, στο αριστερό μας χέρι. Εδώ είναι από τη λιτανία που έγινε μετά την εορτή του Αγίου Νικολάου. Να ξεκινήσουμε από πάνω. Εδώ αυτόν τον οποίο φωτίζω ήταν ο νεοκόρος της Εκκλησίας, ο Γιώργος Σωτηρόπουλος, ο οποίος ευτύχησε να δει το γιο του το Χαράλαμπο, καθηγητή θεολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ο Αρχιμανδρίτης συνέσεως στενάς μία εμβληματική, χαρισματική φυσιογνωμία, ο οποίος αγαπήθηκε όσο λίγοι άνθρωποι στην περιοχή του Αγίου Νικολάου της εποχής εκείνης,
Ήταν εκείνος που εμπνεύστηκε την ανέγερση του νέου ναού, ήταν εκείνος ο οποίος δεν μπορούσε να συγχωρήσει το ελληνικό κράτος, γιατί 35 χρόνια μετά την Μικρασιατική καταστροφή οι πρόσφυγες ζούσαν κάτω από άθλιες οικιστικές συνθήκες και κινητοποίησε κυριολεκτικά όλο τον κρατικό μηχανισμό, τα μέσα ενημέρωσης της εποχής εκείνης, τις εφημερίδες, οι οποίες γράφανε διάφορα άρθρα για τις απαράδεκτες συνθήκες κάτω από τις οποίες ζούσαν οι πρόσφυγες. Αυτό αποτέλεσε και το έναυσμα στη συνέχεια να ασχοληθεί το κράτος ενεργά, να στρέψει το ενδιαφέρον του στην περιοχή. Τον θρησκευτικό ηγέτη μας ήταν ο πνευματικός ηγέτης μας, ο φυσικός ηγέτης μας, διότι είχε αναλάβει αυτό το βάρος στους ώμους του για να δώσει όθηση στο οικιστικό πρόβλημα που περνούσαμε. Εδώ είναι ο Ζαχαρίας Καραγεωργίου, ο αριστερός ψάρτης, ο οποίος, όπως σας προείπα, συνέχισε επίτροπος στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου. Ο Γρηγόρης Μαλίδης, ο οποίος ήταν και αυτός επίτροπος και πρόεδρος κάποια στιγμή εκεί της Επιτροπής του Αγίου Νικολάου. Ο Κώστας ο Προτζάκης, ο οποίος ήταν κουρέας και μέλος της Επιτροπής του Αγίου Νικολάου, και ο Σπύρος ο Βασιλείου, ο οποίος ήταν κάτοικος της περιοχής. Είναι πάλι από λιτανία, μετά την λιτανία δηλαδή, η φωτογραφία αυτή με την εικόνα του Αγίου να είναι επάνω στα σκαλιά. Ο αρχιμανδρίτης Συνέσιος Στενάς